Είναι φοβερός καλλιτέχνης. Η διασκέδαση, η ενέργεια που βγάζει, είναι πολύ αγαπητός σε όλους. Η φωνή του. Ο αετέρ του πόντου. Μ' αρέσει το κέφι που κάνει, μ' αρέσει η φωνή που έχει. Απίστευτος καλλιτέχνης. Τα πρώτα χείλια. Μετά από 33 χρόνια πυρήχια, μετονομάστηκε προς τιμήν του Αχιλλέα του Βασιλιάδη. Σίγουρα ο Αχιλλέας θα το ήθελε έτσι, όχι με λύπη, αλλά να τον θυμόμαστε με γλέντι, χορό και χαρά. Ο Αλέξης είναι ένας από τους ηγέτες μας και είναι τιμή μας που τον έχουμε και σήμερα και είναι και προς τιμή του Αχιλλέα του Βασιλιάδη. Είναι νούμερο 1, είναι γείτονάς μου, ωραίος τραγουδιστής, πρώτος. Γελά που λόγω με τε μέσα ψηλά τα ραχεία